ζητήσω συγγνώμη? Μήπως γιατί έπρεπε να καθίσω στα αυγά μου? Μήπως, κύριέ μου, γιατί αυτά είναι βαριά θέματα για γυναίκες? Κι όμως, εγώ τα διαχειρίζομαι. Ή μήπως γιατί δεν είμαι ο Κώστας, ο Δημήτρης, ο Γιώργος, για να σας εξυπηρετήσει? Μήπως επειδή δουλεύω, ενώ θα μπορούσα να καθίσω στο σπίτι μου και να φέρει τα χρήματα ο άντρας του σπιτιού? Ή μήπως αναρωτιέστε, κυρία μου, πώς προλαβαίνω και σπίτι και δουλειά, χωρίς ωστόσο να μειώνω ώρες από την εργασία μου? Μπορεί να σε ενοχλεί που ψάχνεις κάποιον υπεύθυνο και υπεύθυνη είμαι εγώ. Ίσως γιατί οι γυναίκες τελικά τα καταφέρνουν και όταν τα θέματα είναι τεχνικά. Ενοχλείστε ίσως, κυρία μου, που σας οριοθετώ εγώ στο χώρο εργασίας μου και όχι εσείς. Έχουν πάρει τα μυαλά μου αέρα για γυναίκα και πρέπει να ηρεμήσω. Έτσι δεν είναι? Μήπως πρέπει να απολογηθώ για το πότε θα κάνω παιδί? Ή για το ποιος θα κρατάει το παιδί μου τις ώρες που εγώ θα δουλεύω? Εσείς, κυρία μου, πιστεύετε ότι δεν μπορώ να τα συνδυάσω και τα δύο, Συγγνώμη, δηλαδή τα ρούχα μου στη δουλειά πώς πρέπει να είναι? Σαν καλόγρια? Σας ενοχλούν τα ρούχα μου, κύριε? Μήπως σας ενοχλεί που πρέπει να έχω και εγώ δικαίωμα στο λάθος, όπως ο κάθε συνάδελφος, που δεν τα κάνω όλα τέλεια πάντα? Μήπως σκέφτεστε να έρθετε να αναλάβετε εσείς την κατάσταση? Μπορεί να θεωρείτε ότι έχω πάρει πολύ αέρα. Γιατί? Απλά επειδή ξέρω τι ζητάω. Μήπως δεν μπορείτε να διαχειριστείτε τα προσόντα μου, τα πτυχία μου? Τι σημαίνει είσαι πολύ όμορφη για να είσαι τόσο έξυπνη? Τι σημαίνει γι' αυτό σε προσέλαβαν, θα πας μπροστά εσύ? Τι σημαίνει μάλλον θα είχε πλάτες, ήταν απλώς τυχερή? Μες στην πόλη σου σαν ξένος. Βρε παιδί μου αμάν, στην καρδιά βάλε πατίνια και δυο ρούλεμαν. Φίλο και φτερό, στο μυαλό σου χιόνι, που τη σκέψη σου παγώνει. Βρε παιδί μου αμάν, στην καρδιά βάλε πατίνια και δυο ρούλεμαν. Βάλε στο μαγνητόφωνο τραγούδια που γουστάρεις, την ώρα τη στιγμή που τη ρεβάν στα πάρεις. Σκέψου κορίτσια και γιορτές και πράγμα που σαλεύει, και ένα παιδί που μοναχό το δρόμο του γυρεύει. Βάλε στο μαγνητόφωνο τραγούδια
Με το άρθρο 1 του νόμου 3896 κάθετος 2010, ο Έλληνας νομοθέτης εγγυάται την ισότητα και την ίση μεταχείριση των φύλων στην αγορά εργασίας, την αξιοκρατική αντιμετώπιση του στην απασχόληση και την επαγγελματική εξέλιξη, στις συνθήκες εργασίας, συμπεριλαμβανομένης της αμοιβής, καθώς και στα επαγγελματικά συστήματα κοινωνικής ασφάλισης. Με το άρθρο 3 του νόμου 3896 κάθετος 2010, απαγορεύεται ρητά οποιαδήποτε μορφή άμεσης ή έμεσης διάκρισης λόγω φύλου, η οποία περιλαμβάνει την παρενόχληση, τη σεξουαλική παρενόχληση, αλλά και τη λιγότερο ευνοϊκή μεταχείριση λόγω εγκυμοσύνης, μητρότητας ή ακόμη και αλλαγής φύλου. μακριά από την πόλη. Κάθε μέρα η ίδια διαδρομή. Ξέρω την κάθε στροφή, την κάθε λακκούβα. Υπήρχαν μέρες που έλεγα θέλω να τα παρατήσω. Δεν ήθελα ούτε να φτάσω στον προορισμό, δεν είχα κουράγιο ούτε να παρκάρω, ούτε να βγω να πω μια καλημέρα σε κανέναν. Ένιωθα ότι αυτά τα 10 χιλιόμετρα ήταν 100, 200, 1000. Ήθελα να βάλω δεύτερο πρόγραμμα, να παίζει ο αγαπημένος μου Μαχαιρίτσας και να οδηγώ, να οδηγώ. Να μην πονάει άλλο το στομάχι μου. Να μην θέλω να πεθάνω όταν φτάσω. Να μην νιώθω ότι κάθε μέρα πάω για μάχη. Να μην με νοιάζει που σήμερα δεν έχω όρεξη, που κουράστηκα. Κουράστηκα. Με κάνα δυο στιχάκια μου για πρόσχημα. Με κάνα δυο στιχάκια μου για πρόσχημα. Παρκάρω το όχημα και σου μιλάω. Παρκάρω το όχημα και σου μιλάω. Και τι ζητάω, μια ευκαιρία στο παράδεισο να πάω. Και τι ζητάω, μια ευκαιρία στο παράδεισο να πάω. Και τι ζητάω, μια ευκαιρία στο παράδεισο. Και τι ζητάω λοιπόν, τι ζητάω, ένα ταξίδι. Πάντα ονειρευόμουν να κάνω ένα ταξίδι. Και πάντα έμενε όνειρο. Σε ποιον να το πω και να με καταλάβει. Ένα ταξίδι στο εξωτερικό. Πάντα να είμαι συνεπής στη δουλειά μου. Να μην δίνω δικαιώματα ποτέ. Συνεπής στο σπίτι. Στη φροντίδα των παιδιών. Θα έρθει η στιγμή, σκεφτόμουν. Θα έρθει ρε Χαρούλα, Έφτασα πλέον να φροντίσω και τα εγγόνια μου. Και αυτό το ταξίδι δεν κατάφερα ακόμα να το κάνω. Τελευταία πήρα μία απόφαση. Αφού δεν μπορώ ακόμη να το ζήσω,
Τουλάχιστον να το προγραμματίσω, να το σχεδιάσω. Μήπως και κάποτε πραγματοποιήσω το όνειρό μου. Μία φορά το μήνα πηγαίνω σε ένα ταξιδιωτικό γραφείο και κάνω ερωτήσεις. Ερωτήσεις πολλές. Το χάρτη παρακαλώ. Πόσο κοστίζει μία εβδομάδα στο Λονδίνο? Πού να πάω? Τι να φάω? Να πάω ρομπρέλα μαζί μου? Τι καιρό θα κάνει? 12 μέρες στο Παρίσι. Αχ, ο πύργος του Άιφελ, βόλτα για καφέ στο Σικουάνα. Τέλεια! Και γιατί να περιοριστώ? 15 μέρες στην Αυστραλία. Ναι, καγκουρό. Βόλτα με τζιπ στην έρημο. Καταπληκτικά. Ιταλία, Ρώμη, στο Συντριβάνι. Μπορεί να έχουν καταλάβει στο τουριστικό γραφείο ότι απλά ζω το όνειρό μου με τις ερωτήσεις αυτές. Δεν ξέρω. Εγώ πάντως όσο παίρνω απαντήσεις, τόσο θα κάνω και περισσότερες ερωτήσεις. Και πού ξέρεις, μπορεί κάποια στιγμή να πάρω στα χέρια μου το πολυπόθητο χαρτάκι, να ετοιμάσω τις βαλίτσες μου και να φύγω προορισμός Παρίσι. Το χάρτη. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Διαθέτετε υπηρεσίες μασάζ? Μάλιστα. Διαθέτουμε μασάζ χαλαρωτικό, αναλγητικό, σουηδικό, λεμφικό, ταϊλανδέζικο, σιάτσου, με ζεστές πέτρες. Τι ακριβώς θα θέλατε? Θα ήθελα ένα χαλαρωτικό. Έρχεστε στον χώρο μου? Ναι, βεβαίως. Τι ώρα σας βολεύει? Αν γίνεται βραδάκι. Αύριο κατά τις 8 είναι καλά? Ναι. Είναι τέλεια. Θα σας περιμένω. Ξέρεις τι θέλει, Αυτός ο κύριος. Ξέρεις. Θέλει έτσι ένα ωραίο τρίψιμο. Σε όλο το κουτί. Να έχει ατμόσφαιρα. Μουσική. Λάδια. Κεριά. Να χαλαρώσει. Να ξεκουραστεί, βρε παιδάκι. Τίποτα άλλο. Κάτσε να δεις τώρα θα του κάνω, περίμενε. Έλα να τελειώνουμε, έχουμε και δουλειές. Έλα. Τηλέφωνο. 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 Πού θα λέει τηλέφωνο?
προσπάθειά σου. Και εκεί που νιώθεις ότι δεν έχει άλλα μια χώρα, ότι όλο αυτό είναι μια ψευδαίσθηση, είσαι ακόμα στους πρόποδες. Και ξανανεβαίνεις. Και συνεχίζεις. Τη βλέπεις την κορυφή. Μα δεν θα είναι εύκολο. Ωστόσο δεν θα σταματήσεις. Δεν πρέπει να σταματήσεις. Η κορυφή είναι εκεί. Γρήγορα έφυγε η μέρα. Μάθαμε εδώ τι κι αν πεις. Μαζί να πάμε παραπέρα. Με μια πνοή. Με μια πνοή. Κρατάω μέσα στην καρδιά το παιδικό το όνειρό μου κι αν είναι όλα σκοτεινά εκείνο φέγγει στο μυαλό μου για μια στιγμή, για μια στιγμή. Κι αν είναι όλα μακρινά κι άλλοι λερώνουν το όνειρό σου με ένα χαμόγελο ξανά θα βρεις το δρόμο το δικό σου με μια πνοή, με μια πνοή. Θυμάσαι τη στιγμή που είπες «Θα κάνω επιχείρηση». Πού ήσουν? Σε ποιο το είπες πρώτα? Ήμουν στο σπίτι μου και το είπα στον άντρα μου. Ποια ήταν η πρώτη αντίδραση που άκουσες? Το σκέφτηκες καλά. Πας να μπλέξεις. Ποια ήταν η πιο άδικη φράση που άκουσες? Δεν είσαι εσύ γι' αυτό. Πότε ήταν που σκέφτηκες «Δεν θα τα καταφέρω»? Ποτέ. Ποια ήταν η πρώτη μικρή νίκη που σου έδωσε δύναμη? Η μέρα που πλήρωσα όλους μου τους λογαριασμούς μόνη. Ποιο στερεότυπο για τις γυναίκες επιχειρηματίες σε ενοχλεί περισσότερο? Μπράβο, δεν φαίνεται ότι είσαι γυναίκα με τον τρόπο που δουλεύεις. Αν η διαδρομή σου ήταν μια σκηνή 3 λεπτών, πώς θα την περιέγραφες, ποια θα διάλεγες? Ένας φοίνικας που ξαναγεννιέται μέσα από τις τάχτες του. Αν έπρεπε να σταθείς στο κέντρο της σκηνής και να πεις μια πρόταση που σε εκφράζει, ποια θα ήταν αυτή? Καμία δυσκολία δεν θα σε σταματήσει. Καλά, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι με έχει βρει. Πρώτη μου δουλειά. Ήμουν 22 χρονών. Συναντώ την πρώτη μου πελάτησα. Γεια σας. Γεια σας, καλησπέρα. Εσείς είστε εδώ? Ναι, ναι, εγώ. Πείτε μου. Μόνο? Μόνο εγώ, ναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κάνω ανακαίνιση. Κουζίνα μπάνιο. Και θέλω να βρω τον πιο ωραίο νυχτήρα. Περίμενε. Στο μπάνιο μου έχω έναν τεράστιο καθρέφτη
όλο τον τοίχο και γύρω-γύρω έχει χρυσή μπορντούρα. Πολύ ωραία. Τι μου προτείνεις? Αυτή τη στιγμή στην αγορά διατίθεται είτε νηπτήρας γρανίτη είτε νηπτήρας μαρμάρου. Ποιος θα τέριαζε καλύτερα στο όραμά σας? Μάρμαρο την τελευταία φορά που χρησιμοποίησα το έβαλα στο τάφο της γιαγιάς μου. Γρανίτη δεν χρησιμοποιώ πασέ. Κάτι άλλο, κάτι καινούριο, κάτι μοναδικό. Κάτι που να είναι μόνο για μένα, για το δικό μου το μπάνιο. Ναι, καταλαβαίνω, μα δυστυχώς δεν μπορώ να βρω κάτι άλλο. Αυτά τα δύο υπάρχουνε. Κάτι να εφεύρεις. Σου λέω, είναι τέλειο, είναι καινούριο, είναι φανταστικό. Κάνω ανακαίνιση. Τα παλιά τα είχα. Τίποτα. Κοιτάξτε να δείτε, δυστυχώς δεν μπορώ να εφήβρω ένα υλικό μόνο για εσάς. Και ξέρετε γιατί τα έκανε όλα αυτά? Ούτε εγώ είχα καταλάβει. Μου το είπε ο άντρας της 2 μήνες αργότερα, όταν ήρθε να με πληρώσει. Είχε πρόβλημα μαζί μου γιατί θεωρούσε ότι είμαι πιο όμορφη από εκείνη. Ναι, παρακαλώ. Καλησπέρα, η Ελένη είμαι. Καλησπέρα, κυρία Ελένη, τι που κάνετε? Καλά, καλά, παιδί μου. Μισό λεπτό δώστε μου, κυρία Ελένη, να βρω λίγο την παραγγελία σας. Ένα λεπτό, κάπου την έχω δω. Είναι εκεί ο Κώστας. Να, ορίστε. Τη βρήκα. Τι θέλετε, πείτε μου πάλι. Ο Κώστας είναι εκεί. Όχι, ο Κώστας είναι σε παραδόσεις αυτή τη στιγμή, αλλά την έχω μπροστά μου την παραγγελία να διευθετήσουμε. Ο Δημήτρης, μήπως είναι και ο Δημήτρης? Ούτε ο Δημήτρης είναι, σας είπα, είναι σε παραδόσεις όλοι. Αλλά μπορώ να σε εξυπηρετήσω, εγώ το έχω το χαρτί μπροστά μου. Όχι, όχι, κοπέλα μου. Ο Τάκης, ο Μάκης, ο Πέτρος, κάποιος τέλος πάντων. Δεν είναι κανένας από αυτούς, μόνο εγώ είμαι να σας εξυπηρετήσω. Μάρτον, ούτε αρσενικός σκύλος πια δεν βρίσκεται στο μαγαζί σας. Δεν μας βρίσκεται. Τέλος πάντων, κοπέλα μου. Άστο, θα ξανακαλέσω. Ξαναπάρτε. Με το άρθρο 4 του νόμου 3896 κάθετος 2010 επιβάλλεται την ίση αμοιβή για όμοια εργασία ή για εργασία ίσης αξίας, ενώ απαιτείται τα συστήματα αξιολόγησης του προσωπικού να βασίζονται σε κοινά, ουδέτερα ως προς το φύλο κριτήρια. Η προστασία αυτή επεκτείνεται σε όλο το φάσμα του εργασιακού βίου, από την απαγόρευση διακρίσεων στις αγγελίες πρόσληψης του άρθρου 11 και την επαγγελματική κατάρτιση του άρθρου 15, μέχρι τη διασφάλιση μέσω του άρθρου 16 του δικαιώματος της εργαζόμενης να επιστρέψει σε ισοδύναμη θέση εργασίας μετά την άδεια μητρότητας. Μετά από τόσα χρόνια στα πλανία, μετά από τόσα εφόδια, τόσα ξενύχια, τόσο διάβασμα, τόσο άγχος και όλο αυτό το κυνήγι για να μαζέψω προσόντα. Τα χρυσά μου βραχιόλια, όπως έλεγε η γιαγιά μου. Αυτά που δεν θα μου πάρει ποτέ κανείς. Η γνώση μου, η δύναμή μου. 21 δημοσιεύσεις σε 3 χρόνια. Και παράσημά μου, 2 κύλια στον Αφιένα και ένα αυτοάνωσο. Και για αυτά περήφανη είμαι. Μηδενικός χρόνος για μένα, μηδενικός χρόνος για φίλους, μηδενικός χρόνος για οικογένεια. Καλά, για γκόμενο. Αλλά παρόλα αυτά φτάνω τόσο κοντά στην κατάκτηση αυτού του τίτλου. Επιτήρηση εξεταστικής εαρινού εξαμήνου. Η τελευταία μου επιτήρηση ως υποψήφια διδάκτορας. Έχω πάρει ένα καταπληκτικό μακρύ κρουαζέ κόκκινο φόρεμα, ειδικά για αυτή την ημέρα. Είμαι τόσο περήφανη που έφτασα εδώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Βρίσκομαι σε ένα αμφιθέατρο με 300 φοιτητές. Κατάμεστο. Ασφυκτική ζέστη.
Δυσοδεία, μυρωδιά μελανιού και υδρότα. 35 βαθμοί έξω, 40 μέσα. Το κλιματιστικό και φέτος χαλασμένο. Φτάνω λοιπόν και ανεβαίνω αυτή την πολυπόθητη ξύλινη σκάλα, προκειμένου να φτάσω στο υψηλότερο διάστημα για να τους βλέπω όλους. Ησυχία παρακαλώ. Sorry. Τι γίνεται εδώ πέρα? Συνεργατικό. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Το ονοματεπώνυμο με κεφαλαία. Όπως νιώθετε. Στα ελληνικά κατά προτίμηση. Σας βλέπω, έτσι. Ναι. Ανυπομονούν μωρέ και αυτά για Χαλκιδική. Στο γραπτό παρακαλώ. Και εσείς για Χαλκιδική βλέπω. Κι εγώ θα ανυπομονούσα. Όμως και φέτος, για τελευταία χρονιά, θα διορθώνω τα γραπτά τους μέχρι 15 Αύγουστο. Και μετά τέλος, θα έχω επιτέλους στα χέρια μου το πιο βαρύ χρυσό μου βραχιόλι. Κατεβαίνω λοιπόν αυτή τη σκάλα και έρχομαι αντιμέτωπη με τον υπεύθυνο καθηγητή. Αυτόν είχα να τον δω από το προπτυχιακό. Ούτε τη φωνή του δεν θυμόμουν καλά-καλά. Γυρνάει λοιπόν και μου λέει: «Τι κάνεις εσύ εδώ? Πόσο χρονών είσαι ακόμα, δεν τελείωσες? Σε 2 χρόνια παιδί θα κάνεις». Εκείνη τη στιγμή ένιωσα 300 ζεύγη ματιών να πέφτουν πάνω μου. Σταμάτησα πια να βλέπω το αμφιθέατρο. Έβλεπα απλά σκοτάδι. Σαν να ήμουν σε ένα βαθύ πηγάδι. Σαν να είμαι σε ένα πηγάδι και μου πετούν σκουπίδια. Εσύ, που αύριο θα δώσεις την πρώτη σου συνέντευξη. Εσύ, που αύριο θα βρεθείς για πρώτη μέρα μέσα σε ένα γραφείο και στο τραπέζι θα είσαι η μόνη γυναίκα. Εσύ, που θα ερωτηθείς πόσο χρονών είσαι και πότε θα κάνεις παιδί. Εσύ, που θα έχεις μια ιδέα και θα αναρωτηθείς αν πρέπει να την εκφράσεις. Εσύ που θα ακούσεις, δεν είναι για σένα αυτά. Εσύ που θα χαρακτηριστείς πολύ συναισθηματική και ευαίσθητη. Εσύ που θα χαρακτηριστείς διεκδικητική και φιλόδοξη. Εσύ που θα πρέπει να δουλέψεις πολύ περισσότερο από άλλους για να αποδείξεις. Εσύ που θα σου πούνε χαμογέλα λίγο παραπάνω, μην είσαι έτσι, θες δεν θες. Εσύ που θα κληθείς να ζητήσεις συγγνώμη επειδή απλά είπες αυτό που πιστεύεις. Μη ζητήσεις συγγνώμη. Μη μικρύνεις τη φωνή σου. Μην απολογηθείς που ζητάς ίσους όρους. Ίσες ευκαιρίες, το σεβασμό που σου αξίζει. Διεκδίκησε χώρο. Κι αν δεν υπάρχει, φτιάξε τον. Φτιάχνεις σαν φλασάκι, σαν πικνίκ μες στο βασάκι, μια γλυκιά φωτιά. Λάβε θέση για να πάρεις πάλι την πρωτιά. Σαν να δρόσισε, έρχεται βροχούλα και μια άνοιξη νυφούλα. Βρε παιδί μου αμάν, στην καρδιά βάλε πατίνια και δυο ρούλεμα. Βάλε στο μάτι
γιορτές και πράγμα που σαλεύει και ένα παιδί που μόναχο το δρόμο του γυρεύει. Είστε υπέροχες. Σας ευχαριστούμε θερμά. Σας ευχαριστούμε θερμά όλους εσάς που ήρθατε σήμερα ακόμη μια δράση μας του Δικτύου Γυναικείας Επιχειρηματικότητας. Αυτό το οποίο είδατε σήμερα είναι βγαλμένο από γυναίκες επιχειρηματίες του δικτύου, τις οποίες τις πήραμε συνέντευξη και μέσα κατέθεσαν την ίδια τους την ψυχή σε αυτό το οποίο είδατε. Είναι μια καλλιτεχνική πρωτοτυπία, καθώς μέσα από αληθινές ιστορίες θέλαμε να περάσουμε μηνύματα προς όλους εσάς και όλες που κάνατε για ακόμη μια φορά τη τιμή να είστε σήμερα εδώ. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να αναφερθώ λιγάκι στους συντελεστές. Σκηνοθεσία, σύλληψη Μένη Κοκκίνου. Κείμενο, δραματουργική επεξεργασία Απόστολος Μαράνδος. Απόστολος, Πάστολα. Βοηθός σκηνοθέτη η Γεωργία Τούφα. Σκηνογραφία και δεματολογία είναι όλη η ομάδα. Εκτός όμως από πρωτότυπα θεατρικά ντοκουμέντα, όπως λέει κειμένη, είχαμε και μια πρωτότυπη μουσική σήμερα. Τα κομμάτια τα οποία ακούσατε γράφτηκαν μόνο για αυτήν εδώ την παράσταση και θερμά συγχαρητήρια στην Μαρία Βλαχάβαλα και στον Αντώνη Νίτη. Παρακαλώ, αν είναι κάποιος από τους συντελεστές να έρθουν λιγάκι στη σκηνή. Ήχος, φωτισμός, η Ελισέα Βλαχάβα. Σχεδιασμός αφίσας, Παρασκευή Μαλέα. Οπτική επικοινωνία, η Άρτεμις Ιφραδέλου. Άρτεμις. Οργάνωση παραγωγής η Ομιλούσα. Γράφει. Λοιπόν, μουσικός επισκηνής η Βενίτα Ελληνάρδου. Ακούγεται η φωνή του Βαγγέλη Αναστασίου. Και θέλω το πιο θερμό σας χειροκρότημα σε αυτές τις υπέροχες γυναίκες επιχειρηματίες. Κάποιες από αυτές ανεβαίνουν για πρώτη φορά πάνω στο σανίδι, δεν έχουν ξαναπαίξει ποτέ στη ζωή τους και τους αξίζουν θερμά συγχαρητήρια που τόλμησαν να ανεβούν στο σανίδι θέλοντας να περάσουν όλα αυτά τα μηνύματα τα οποία νομίζω ότι τα εξέπεμψαν μέσα από την καρδιά τους. Παίζουνε λοιπόν κατά αλφαβητική σειρά, παρακαλώ το πιο δυνατό σας χειροκρότημα. Ελπινίκη Βλαχοπούλου. Μελιάνα Καταπούκη. Σίλια Λιόγα. Βενίτα Λινάρδου. Παρασκευή Μαλέα. Μαρία Μπούγια. Ελένη Παπαβασιλείου. Αφροδίτη Στεργίου. Γεωργία Τούφα.
Χαρούλα Τσακλίδου. Δύο κυρίες, γιατί τελικά όλα αυτά που λέμε για τη γυναική επιχειρηματικότητα και τους πολλαπλούς ρόλους που έχουν οι γυναίκες, μερικές φορές έρχονται και εν πράξη και γίνονται. Σας παρακαλώ, θερμά χειροκροτήματα. Ξένια Γουδή, είναι κάπου εκεί, εδώ. Ουρανία Ναστάρη ήταν οι δύο κυρίες που ήταν πρωταγωνίστρες, αλλά για λόγους τελευταίας στιγμής δεν μπόρεσαν να ανέβουν στη σκηνή. Λοιπόν, και προτού να ολοκληρώσουμε, θέλω να δω θερμές ευχαριστίες στους χορηγούς μας, χωρίς τους οποίους δεν θα μπορούσε να γίνει αυτή η παράσταση. Λοιπόν, θερμές ευχαριστίες στον Ζάκη Ηλιάου για την παραχώρηση του Πολυχώρου Ολύμπιων και τη στήριξη των προβών της ομάδας μας. Στην επιχείρηση του Κώστα Λαζάρου, Κώστα, σε ευχαριστούμε πολύ για τη βιντεοσκόπηση της όλης παράστασης. Την επιχείρηση Flair and Art για τα υπέροχα διακοσμητικά. Την Ελένη Αλούση από το Φυτόριο Φυτών στην Ελεοφόρο Κύκνο για τα υπέροχα λουλούδια. Και φυσικά τον πολιτιστικό σύλλογο Σπασμένο Ρόδι για την όλη τη στήριξή του. Σας ευχαριστούμε θερμά. Και πρωτού δώσω το λόγο στη Μένη, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που γεμίσατε ασφικτικά σήμερα το Ολύμπιο και θερμά που μέσα από αυτή την παρουσία σας, θερμές ευχαριστίες εκ μέρους όλων των γυναικών επιχειρηματιών που στηρίζετε τις δράσεις μας. Σας ευχαριστούμε θερμά. Μένια, αν θες να πεις δύο λόγια. Δεν θα σας κουράσω πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Είμαι πολύ συγκινημένη. Είναι η πρώτη μου φορά που νομίζω ότι σκηνοθετώ. Ελπίζω να σας άρεσε. Έκανα ό,τι μπορούσα. Έκανα ό,τι μπορούσα με βάση αυτό που αγαπάω πολύ, το θέατρο. Πολύ το ξέρετε από εδώ που είστε εδώ πέρα. Σας αγαπώ πολύ όλους. Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Και θέλω να ευχαριστήσω τώρα και να πω και λίγο και για το Σπασμένο Ρόδι, γιατί είναι σοβαρό. Γιατί αυτό μου έχει δώσει αυτό που είμαι τώρα και με έχει διαμορφώσει. Και πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι μέλος ενός τέτοιου συλλόγου και μιας τέτοιας οικογένειας. Και είμαι επίσης χαρούμενη γιατί γνώρισα ακόμα μια οικογένεια τώρα εδώ πέρα και είναι πολύ σπουδαίες. Σας ευχαριστώ πολύ, κορίτσια, που ήσασταν θεές, είστε τέλειες, αφήνανε τα πάντα, τα σπίτια τους, τις δουλειές τους, τα παιδιά τους, αρρωσταίνανε, δεν ξαρρωσταίνανε, όλα τα αφήνανε για να έρθουν στην πρόβα και ερχότανε με διάθεση και χαρά και είμαι πολύ ευτυχισμένη γι' αυτό. Επίσης, να ευχαριστήσω πολύ την Κωνσταντίνα και το δίκτυο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι τόσο ωραίο που είμαστε σε ένα δίκτυο και θα ζητήσουμε λίγο συμβουλές η μία από την άλλη. Θα έχουμε μια ενδυνάμωση. Και τώρα αυτό που κάνουμε το θέατρο είναι εδώ για να μας ενδυναμώσει, για να νιώσουμε ζωντανοί, ότι είμαστε εδώ και επικοινωνούμε όλοι μαζί κάτι. Και είμαι ενθουσιασμένη. Και να πω και ένα ευχαριστώ και να τελειώσω, και πολύ σημαντικό, στις κυρίες που μου εμπιστεύτηκαν τις ιστορίες τους. Είναι εδώ μέσα, δεν θα τις πούμε, είναι ανώνυμες συνεντεύξεις, ένα μεγάλο χειροκρότημα σε αυτές τις κυρίες. Πραγματικά ευχαριστώ πάρα πολύ για το μοίρασμα, για τις στιγμές αυτές που έζησα μαζί σας, για τις συνεντεύξεις. Είναι όλα τα λόγια εδώ. Και σε αυτό με βοήθησε πάρα πολύ και τα έγραψε ο Απόστολος Μαράνδος, ο συμφοιτητής μου και συνεργάτης μου πια. Και τα βάλαμε όλα μαζί και επιμελήθηκε τη δραματουργική επεξεργασία. Λοιπόν, αυτά νομίζω δεν ξέχασα κανέναν. Ευχαριστούμε πολύ. Ποιον ξεχάσαμε? Τον Πρόεδρο και το Διοικητικό Συμβούλιο του Επιμελητηρίου. Τον Πρόεδρο και το Επιμελητηρίου για τη στήριξη. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Στο επανειδήν. Ευχαριστούμε. Στο επανειδήν, γεια σας. Ακόμη μία, ρε παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Stay.